Ημέρες 14-16, το σταυροδρόμι, η ψυχή έχει πλέον επίγνωση και γι' αυτό έρχεται η επιλογή, όχι με λόγια. Με δόνηση, αυτό ονομάζεται το σταυροδρόμι. Εδώ εμφανίζονται 3 δρόμοι, όχι ως επιθυμία, αλλά ως καθρέφτης του ποιος έχεις γίνει. Η πορεία προς τα άνω, για τις ψυχές που αποδεσμεύτηκαν από το εγώ, την ύλη, τον φόβο. Έχουν κατακτήσει μια εσωτερική ηρεμία και είναι έτοιμες για ανώτερα πεδία μάθησης και υπηρεσίας. Η άμεση επιστροφή για εκείνους που έχουν ανοιχτούς λογαριασμούς, μαθήματα που δεν ολοκληρώθηκαν, συμβόλαια που περιμένουν συνέχιση. Εδώ η μετενσάρκωση γίνεται σύντομα. Η προσκόλληση στην ύλη, η ψυχή παραμένει κοντά στη γη. Δεν είναι έτοιμη. Κρατιέται από φόβο, αγάπη που δεν αποχωρίστηκε, ενοχές. Έτσι γεννιούνται οι παγιδευμένες ψυχές. Δεν υπάρχει τιμωρία, υπάρχει απήχηση και η απήχηση είναι αποτέλεσμα ζωής. Η ψυχή δεν οδηγείται, επιλέγει μόνη της, με βάση αυτό που έχει γίνει. Ημέρες 17-20. Το πεδίο της αποδέσμευσης. Πριν από οποιοδήποτε επόμενο βήμα, έρχεται ο αποχαιρετισμός. Η ψυχή οδηγείται στο πεδίο της αποδέσμευσης. Επισκέπτεται τόπους, μνήμεις, ανθρώπους, συναισθήματα. Δεν βιώνει για να κρίνει, βιώνει για να αφήσει. Περπατά μέσα από σκηνές της ζωής της, σπίτια, αγάπες, τραύματα, επιτυχίες, απώλειες, όχι για να ξαναζήσει, αλλά για να απελευθερώσει. Εδώ η ψυχή βλέπει πόσο από αυτά ήταν προσκολήσεις, πόσα ήταν φόβοι και πόσα ήταν απλώς όνειρα που έπρεπε να λήξουν. Όσο πιο εύκολα αφήνει, τόσο πιο ελαφριά γίνεται. Αν όμως προσκοληθεί σε κάτι, ένα παιδί, έναν έρωτα, έναν πόνο, κινδυνεύει να μείνει εδώ, να προσπαθεί να παρέμβει, να επαναλάβει, να δραπετεύσει από την αλήθεια. Γι' αυτό οι αρχαίοι έκαναν τελετές αποχαιρετισμού, όχι μόνο για τους ζωντανούς, αλλά για να βοηθήσουν την ψυχή να συνεχίσει,